Εδώ και πάρα πολύ καιρό η ιστορία μας χτυπάει την πόρτα. Λέμε ότι η μέρα εκείνη δεν θα αργήσει. Το πιστεύαμε εδώ και καιρό. Τώρα η μέρα εκείνη έφτασε. Είναι σε 3 μέρες από σήμερα. Η ελπίδα δεν έρχεται. Η ελπίδα έφτασε και είναι στα χέρια σας. Από το 2012 και μετά ο αγαπημένος μας σύντροφος, ο Μανώλης ο Γλέζος, μας έλεγε «Ακούτε το θόρυβο, είναι η ιστορία που μας χτυπά την πόρτα. Είναι η ιστορία που χτυπά την πόρτα της πατρίδας και η πατρίδα χτυπά την πόρτα του ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, δεν θα κρυφτούμε, δεν θα δειλιάσουμε. Ανοίγουμε την Κυριακή διάπλατα την πόρτα της ιστορίας. Στους νέους καιρούς, στις νέες προκλήσεις, αναλαμβάνουμε τις ευθύνες μας με θάρρος, με σύνεση, με γνώση, με αποφασιστικότητα. Ζητάμε από τον ελληνικό λαό να σταθεί στο πλάι μας, όρθιος και ενωμένος, με την ψήφο και τη συμμετοχή του να μας δώσει αποφασιστική όθηση στην αναμέτρηση με το παλιό. Το αύριο είναι στα χέρια του καθενός και της καθεμιάς. Φίλες και φίλοι, πολίτες της Αθήνας, φτάνουν πια τα σφιγμένα χείλη. Τώρα ας φίξουμε τις γροθιές μας και ας κρατήσουμε σφιχτά στα χέρια μας το ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ μέχρι την Κυριακή, να μην χάσουμε στιγμή από σπίτι σε σπίτι, από γειτονιά σε γειτονιά. Είναι το τελευταίο βόλι η ψήφος μας στο όπλο του λαού μας για ένα καλύτερο αύριο, για ένα καλύτερο μέλλον. Η πατρίδα είναι στα χέρια σας. Το μέλλον είναι στα χέρια σας. Σηκώστε την πατρίδα και το μέλλον ψηλά, με θάρρος, με αρετή, με τόλμη. Γιατί θέλει αρετή και τόλμη η ελευθερία. Γεια σας. Καλή δύναμη και με τη νίκη. Αυτή η νίκη θα είναι όλου του λαού. Την Κυριακή γράφουμε ιστορία και από Δευτέρα ξεκινάμε το μεγάλο αγώνα για την αξιοπρέπεια, για τη δικαιοσύνη, για τη δημοκρατία, για την ανόρθωση της πατρίδας μας. Λίγο ακόμα να σηκωθούμε ψηλότερα. Γεια σας! Κάθε στιγμή όταν ο λαός σηκώνει το ανάστημά του, σηκώνει το μέτωπό του περήφανα ψηλά. Όμως αυτή η ιστορική στιγμή δεν αφορά μόνο τον ελληνικό λαό. Η ιστορία γράφει ο ελληνικός λαός για λογαριασμό όλων των λαών της Ευρώπης. Και μας παρακολουθούν εκατομμύρια πολίτες, νέες και νέοι σε όλη την Ευρώπη. Στηρίζουν τις ελπίδες τους πάνω μας. Δεν θα τους διαψεύσουμε. Θα συνεχίσουμε μαζί τον αγώνα για να αλλάξουμε την Ευρώπη. Να επιστρέψει η δημοκρατία, η κοινωνική δικαιοσύνη, η κοινωνική συνοχή, η αλληλεγγύη στην Ευρώπη. Σήμερα στη συγκέντρωσή μας παρευρίσκεται πολυμελής αντιπροσωπεία της Ευρωπαϊκής Αριστεράς. Ο πρόεδρος του κόμματος Ευρωπαϊκής Αριστεράς, ο Πιέρ Λοράν. Βλέπω εδώ τον επικεφαλής του Die Linke, του γερμανικού κόμματος. Οι Γερμανοί πολίτες είναι μαζί μας, αναγνωρίζουν το δικαίωμα του ελληνικού λαού στη δημοκρατία, στη δικαιοσύνη και θα είναι μαζί μας στους αγώνες. Δεν έχουν τίποτα να χωρίσουν οι λαοί, μόνο πράγματα που τους ενώνουν. Θέλω όμως να φωνάξω στο βήμα αυτό που κάποιοι είπανε ότι μαζί θα σηκώσουμε το κύμα της αλλαγής στην Ευρώπη. Και να σας πω, το κύμα της αλλαγής και της δημοκρατίας στην Ευρώπη θα το σηκώσουν οι λαοί, όχι οι ηγέτες.
Οι λαοί θα το σηκώσουν. Καλώ λοιπόν τον Παύλο Ιγκλέσιας, τον επικεφαλής του Ποδέμος. ΣΥΡΙΖΑ και Ποδέμος γυρίζουμε σελίδα στην Ευρώπη. Η Ευρωπαϊκή Αριστερά, οι λαοί γυρίζουν σελίδα στην Ευρώπη. They sentenced me to 20 years of boredom for trying to change the system from within. I'm coming now, I'm coming to ignore them. But us, we take Manhattan. Then we take Berlin. Thank you. First, we take Manhattan, then we take Berlin. Φυσάει άνεμος δημοκρατικής αλλαγής στην Ευρώπη. Η αλλαγή στην Ελλάδα ονομάζεται ΣΥΡΙΖΑ. Στην Ισπανία ονομάζεται Ποδέμος. Η ελπίδα έρχεται. Hasta la victoria. ΣΥΡΙΖΑ Podemos, venceremos. Οι λαοί μιλούν την ίδια γλώσσα όταν αγωνίζονται. Οι λαοί μιλούν την ίδια γλώσσα όταν σφίγγουν τη γροθιά τους. Θα νικήσουμε. Γεια σας.
Καμιά ψήφος δεν πρέπει να χαθεί. Η ανατροπή ξεκινά από την αυτοδυναμία του λαού. Τους τελειώνουμε για να αρχίσουμε. Καλή δύναμη. Ανέβηκε όπως είναι, η